Η ιστορία του καπετάν Γιώργη Σαρή ξεκινά με ένα φωνικό. Γενάρης του 1920, σε ένα νησί του Βόρειου Αιγαίου. Μια φράση που ξεστόμησε ο ίδιος, τον καθιστά ύποπτο για το φόνο ενός συντοπίτη του. «Θα σε πνίξω με τα ίδια μου τα χέρια». Το στίγμα του φωνιά τον κατατρέχει και του στοιχιώνει τη ζωή. Η χαριστική βολή όμως έρχεται από την ίδια τη μάνα του. Ούτε αυτή το πιστεύει. «Την κατάρα μου να έχεις, ατίμασες τη γενιά σου, έκλεισες στα σπίτια μας». Έτσι, ο Γιώργης αναγκάζεται να φύγει στιγματισμένος από τον τόπο του. Μια οικογένεια διαλύεται, ένα σπίτι ρημάζει και η Οδύσσεια ξεκινά. Ο Γιώργης κατέβηκε σαν ίσιο στην αυλή. Δεν αισθάνονταν τίποτα. Δεν πονούσε πια. Ο νους του είχε σταματήσει στα μάτια και στα λόγια της μάνας του. Όλο του το είναι φώναζε. Να φύγω, να φύγω, να σωθώ. Άνοιξε αθόρυβα την αυλόπορτα. Συντροφιά του μόνο η σκιά του. Αυτή τουλάχιστον του έμεινε πιστή. Από τείχο σε τείχο έφτασε στην κατηφόρα για το Μόλο. Ο δρόμος άδειος, ατελείωτος έμοιαζε. Έφευγε από το νησί του κυνηγημένος. Δολοφόνο τον είπανε, αυτόν που μέχρι χθες ήταν το καμάρι τους. Τη θέση του φόβου πήραν τώρα η οργή και η απογοήτευση. Γιατί φεύγω εγώ, γιατί κρύβομαι, αναρωτήθηκε. Δεν είμαι ένοχος, δεν έκανα κανένα κακό. Αυτή είναι η ένοχη. Κουρέλιασαν την ψυχή μου, λέρωσαν το όνομά μου, την τιμή μου. Μου αρνήθηκαν και την απολογία ακόμα. Μα και ο θάνατος και αυτός ακόμα έχει νόμους. Τους καταπάτησαν όλους. Για όλους είμαι φωνιάς. Καταραμένος ακόμα και από την μάνα μου την ίδια. Πώς θα μπορούσα να τους πείσω ότι είμαι αθώος? Αδύνατο. Βάδιζε στην άκρη του δρόμου με όλες τις προφυλάξεις. Από την πλευρά του υπήρχαν δέντρα. Μπορεί να ήταν αργά, όμως ποτέ δεν ξέρει κανείς. Με την προστασία τους έφτασε στο Μόλο. Το καΐκι του ήταν εκεί. Τον περίμενε. Πάντα τον περίμενε. Το ξεχώριζε απ' όλα. Το είχε ονομάσει Παναγία. Αυτή τον προστάτευε. Με ένα σάρτο βρέθηκε μέσα. Η αλυσίδα της άγκυρας και ο θόρυβος της μηχανής κομμάτιασαν τη σιωπή της νύχτας, όπως η αδικία της ζωή του. Το Παναγία ακολούθησε την οργή του καπετάνιου της. Έκανε το σταυρό του. «Παναγιά μου, εσύ ξέρεις ότι είμαι αθώος. Στάσου δίπλα μου, οδηγός μου. Δεν ξέρω που να πάω, δεν ξέρω τι να κάνω. Οδήγησέ με, γίνε η μάνα μου». Ανοίχτηκε στο πέλαγος. Κανένα πλεούμενο στον ορίζοντα. Μόνος. Μήπως δεν ήταν στα αλήθεια? Άρχισε να κοιτάζει τριγύρω στο σκάφος και να πετά ό,τι του θύμιζε το χωριό του. Ο αέρας δυνάμωσε. Τα κύματα ξέπλαιναν με θαλασσινό νερό κάθε σπιθαμή του καΐκιου. Βοηθούσαν τον Γιώργη να εξαφανίσει τη μυρωδιά των δικών του ανθρώπων και τα ίχνη ενός ολόκληρου νησιού. Ούτε έναν κόκο άμμου δεν ήθελε να πάρει μαζί του από αυτή τη γη που τον αφαλόκοψε και τον αρνήθηκε με τόση ευκολία. Γέμισε το καΐκι του με οργή, πίκρα, θυμό, απελπισία, φόβο, μίσος. Σηκώθηκε όρθιος και κρατώντας γερά το τιμόνι φώναξε: «Στη ψυχή του πατέρα μου όρκο δίνω να μην γυρίσω ποτέ.
ποτέ να μην ξεχάσω. Ο αέρας δυνάμωσε. Τα σύννεφα πίκρωσαν. Η καταιγίδα πλησίαζε απειλητική. Έπρεπε να βρει έναν όρμο απάνεμο για να προφυλαχτεί. Στο Βόρειο Αιγαίο δεν υπήρχαν πολλά τέτοια μέρη. Έστριψε το τιμόνι ανατολικά. Γνώριζε καλά τα νερά της περιοχής. Το κατάλληλο ραξοβόλι ήταν κοντά, αρκεί να έφτανε πρώτος, πριν από την καταιγίδα. Με αστραπόβροντα ξεκινούσε η περιπέτεια της ζωής του. Κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει, ούτε να φανταστεί που θα τον οδηγούσε η περιπλάνηση. Η δική του Οδύσσεια άρχιζε τώρα, μόνο που ο Οδυσσέας ήξερε τον προορισμό του. Ήταν το νησί του, η Ιθάκη. Ο Γιώργης όμως δεν είχε ούτε προορισμό, ούτε νησί. Όρθιος κομμαντάριζε το καΐκι του και θαλασσοδερνόταν. Ο άνεμος περνούσε δίπλα του σαν κάτι να του ψιθύριζε στα αυτή, σαν κάτι να το ρωτούσε. Ο Γιώργης ούρλιαξε βγάζοντας όλον τον αέρα από τα πνευμόνια του. Ναι, δεν με πίστεψε κανείς. Κι ύστερα, χωρίς αέρα πια, με της ψυχής του την πνοή, φώναξε ξανά. Ούτε η μάνα μου! Ανεμοδαρμένο μετρούσε τα κύματα του καΐκι του Γιώργη, αναζητώντας σωτηρία και τόπο να σταθεί. Και ο καπετάνιος του να γυρεύει έναν τόπο να κουμπίσει, να στήσει μια άλλη ζωή, μακριά από το στίγμα του φωνιά, που τον κατέτρεχε και στήχιωνε τις μέρες και τις νύχτες του. Όμως, λες και η τύχη του είχε άλλα φυλαγμένα. Λες και ήξερε το ριζικό του καλύτερα από τον ίδιο και τον οδηγούσε κατευθείαν στη μοίρα του. Και μετά ήταν και η αγάπη. Μυστήριο πράγμα η αγάπη. Έρχεται εκεί που δεν την περιμένεις. Κάθεται δίπλα σου αποφασιστικά και σου απλώνει το χέρι. Σε προσκαλεί και σε μελετά. Ρίχνει τα κάστρα σου και ξεκλειδώνει τις κλειδονιές σου. Δοκιμάζει αν χωράει να τρυπώσει από τα κουμπάκια των ρούχων σου. Εγώ είμαι για σένα, σου λέει. Και το μόνο που ζητά είναι να την αναγνωρίσεις και να την ακολουθήσεις. Κάποια στιγμή ο Γιώργης πρόσεξε ότι η αδελφή της Στέλλας, η Πάτρα, τον κοίταζε επίμονα. Έκανε πως δεν την έβλεπε, μα την είχε ξεχωρίσει. Δεν έμοιαζε καθόλου με την ύφη τους. Ψηλή, καστανή, με μάτια φωτεινά και βάδισμα ελαφίσιο. Εκείνη που κατάλαβε ότι ο Γιώργης προσπαθεί να αποφύγει το βλέμμα της, σηκώθηκε, διέσχιζε την αυλή και στάθηκε μπροστά του γεμάτη σιγουριά για την απάντηση που θα έπαιρνε. Μπορώ να καθίσω εδώ? Ο Γιώργης σηκώθηκε ευγενικά και τράβηξε την καρέκλα δίπλα του. Η Πάτρα κάθισε στο πλάι του, αποφασισμένη να σπάσει τη σιωπή του. Είσαι στα αλήθεια καπετάνιος? Τόνισε τη λέξη καπετάνιος. Μια σπίθα θαυμασμού έκρυβε το βλέμμα της. Ναι. Και τι ρωτάς? Αγαπάς τη θάλασσα? Σ' αυτήν περνάω όλη μου τη μέρα. Μα στα κρυφά με κυνηγάνε οι γονείς μου. Δεν επιτρέπεται, λένε, στα κορίτσια να κάνουν αυτά που κάνω εγώ. Και τι κάνεις δηλαδή? Πιάνω κοχύλια, αστερίες, γυαλιστερές, στρίδια, καβούρια, ακόμα και χταπόδια. Και πώς τα πιάνεις τα χταπόδια? Τη ρώτησε με έναν τόνο ελαφράς ηρωνίας στη φωνή του. Πώς να την πιστέψει? Πώς μπορούσε ένα κορίτσι να πιάσει χταπόδι? Αδύνατον. Εκείνη τίναξε το κεφάλι πειραγμένη. Τα κουκουλώνω με άσπρη πετζέτα. Απίστευτο και όμως αληθινό. Το κορίτσι ξέρει τι λέει, σκέφτηκε ο Γιώργης. Η Πάτρα είδε τις κόρες των ματιών του να μεγαλώνουν. Ένδειξη πως τα κατάφερε τελικά. Είχε κεντρήσει το ενδιαφέρον του.
Οι δικοί μου με μαλώνουν. Λένε πως δεν πρέπει να τριγυρνάω όλη την ημέρα στον ήλιο γιατί θα μαυρίσω και δεν θα με θέλει κανένας. Μα εγώ, όταν βλέπω από τα παράθυρό μου τα χταπόδια, τρέχω γρήγορα να τα προλάβω προτού κρυφτούνε στα βράχια. Ως τώρα ο Γιώργης δεν είχε γνωρίσει κοπέλα τόσο δεμένη με τη θάλασσα. Έπιασε τον εαυτό του να κρέμεται από τα χείλη της. Κάτι που ποτέ δεν πίστευε πως θα του συνέβαινε. Εκείνη συνέχισε απτόητη με ύφος συνωμοτικό. Θα σου πω και ένα μυστικό. Πάω λίγο πιο εκεί στα βράχια και βγάζω κολιτσιάνους. Μα οι κολιτσιάνοι θέλουν μαχαίρι και μεγάλη προσοχή. Μπορεί να πριστούν τα χέρια σου. Το ξέρω. Και μαχαίρι έχω και προσέχω. Τους βάζω στο ξύδι για να φύγει η σπιρτάδα τους. Η μάνα μου έπειτα τους τηγανίζει με αλεύρι και είναι ο καλύτερος μεζές. Όση ώρα του μιλούσε, είχε σκύψει ελαφρά προς το μέρος του. Μην τυχόν και την ακούσουν οι δικοί τους να λέει σε κάποιον που ήρθε πρώτη φορά στο σπίτι τους τέτοια πράγματα. Αχ, μυρίζει θάλασσα, σκέφτηκε ο Γιώργης. Ή μήπως είναι η ίδια η θάλασσα. Η Πάτρα με τα χέρια κρυμμένα πίσω στη μέση της συνέχιζε με αφέλεια. Μου λένε να προσέχω τα χέρια μου, μην τα χαλάσω και δεν με πάρει κανείς. Μα εγώ το αποφάσισα, θα πάρω καπετάνιο. Θα ζούμε μαζί όλη τη μέρα στη θάλασσα και δεν θα νοιάζεται για το πώς είναι τα χέρια μου, αλλά για μένα. Κόντευαν μεσάνυχτα όταν πήραν τον δρόμο της επιστροφής. Ο Γιώργης κάθισε στο τιμόνι. Στον δρόμο τα μισά βγήκαν μπροστά του ξαφνικά πλάσματα ξωτικά. Απόρρισε. Όχι, δεν ήταν μεθυσμένος. Στα αλήθεια τα έβλεπε. Ολοζώντανα στην πρίμη του να χορεύουν αερικά γοργόνες, νηριίδες, σιρήνες και νεράιδες θαλασσινές από αυτές που μαγεύουν τους ναυτικούς. Το παράξενο όμως ήταν ότι όλες, μα όλες, είχαν την μορφή της Πάτρας. Του Ευαγγελισμού ο καιρός γιόρτασε μαζί τους. Μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα του συνόδευσε από τυχείο στα Βουρλά. Το τραπέζι στρώθηκε και πάλι στην αυλή. Οι Αγυριό με τη Σελμά άρχισαν τις ετοιμασίες από τα χαράματα. Οι μεζέδες θαλασσινοί και μερακλίδικοι, σε μικρά πιατελάκια σερβιρισμένοι με δυόσμο και βασιλικό. Είχε βάλει το χεράκι της και η Πάτρα, ο αραβώνας της ήτανε. Ο Μάνθος έφερε από τον ταλιάνι του μεγάλη ποικιλία ψαριών. Άναψαν κάρβουνα στην ψισταριά για να τα ψήσουν. Τηγάνισαν μπακαλιάρο και τον σερβίρισαν με σκορδαλιά κατά το έθιμο. Ο παπάς έφαγε μαζί τους και η Στέλλα με τον Μάνθο άλλαξαν βέρες στο ζευγάρι. Συζήτησαν και για το γάμο. Ο Γιώργης καθόταν αμίλητος και σκεπτικός, με το βλέμμα στραμμένο στην εξώπορτα. Πολεμούσαν από μέσα του να βγουν ορμητικά λόγια και συναισθήματα. Ο κλειδωμένος αυτός του τα συγκρατούσε ακόμα. Το μυαλό του δούλευε συνετά. Οι αισθήσεις του φυλακισμένες, οι λέξεις κολλημένες στον ουρανίσκο του. Η καρδιά όμως λειτουργεί αυτόνομα σε όλους τους ανθρώπους. Και η δική του τον πρόδωσε, φανέρωσε σε όλους την αγάπη του για την Πάτρα. Δεν έπαιρνε τα μάτια του από την εξώπορτα, σαν κάτι να περίμενε, ώσπου κάποια στιγμή άνοιξε και εμφανίστηκαν μπροστά τους δύο νέοι άντρες. Ο ένας κρατούσε βιολί και ο άλλος σαντούρι. Ο Θοδωρής σηκώθηκε να τους καλωσορίσει. Πλησίασαν το τραπέζι και ευχήθηκαν στο ζευγάρι και τους συγγενείς τα καλορίζικα. Ήρθαμε να πούμε ένα τραγούδι. Μάθαμε ότι αρέσει πολύ στον καπετάν Γιώργη και το αφιερώνουμε εκ μέρους του στη μνηστή του. Και ποιο τραγούδι θα μπορούσε να είναι αυτό που έπαιξαν η μουσική για τη μνηστή του Γιώργη? Αυτό που ήταν το όνειρο όλων των κοριτσιών της περιοχής.
Αυτό για το οποίο ζούσαν και περίμεναν την ημέρα που θα τους το αφιέρωνε ο αγαπημένος τους ξημερώματα με μια ματινάδα στο παραθύρι τους. Οι φήμες έλεγαν πως κάποιος πολύ ερωτευμένος στις αρχές του αιώνα στη Σμύρνη το είχε γράψει για την καλή του. Δεν θα μάθουμε ποτέ το όνομά του. Το τραγούδι του όμως μας συντροφεύει ακόμη, δίνοντας την πεμπτουσία της αγάπης. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Η μεγαλύτερη και η πιο σημαντική γιορτή της χριστιανοσύνης στα Βουρλά ήταν ο 15 Αύγουστος. Από την πρώτη του μήνα ξεκινούσαν οι προετοιμασίες. Νηστεία απαραίτητη για 2 εβδομάδες και κάθε απόγευμα, μικροί μεγάλοι, πήγαιναν στην εκκλησία. Ακόμη και τα μπάνια στη θάλασσα σταματούσαν για 6 μέρες. Συγγενείς και φίλοι μαζεύονταν στους δικούς τους ανθρώπους να γιορτάσουν όλοι μαζί κατά πώς απαιτούσε το έθιμο. Τα μαγαζιά και οι καφενέδες γεμάτοι κόσμο, που ερχόταν από όλα τα μέρη και από τη Σμύρνη με καΐκια, αραμπάδες, άλογα, καμήλες, ακόμη και με τα πόδια, να προσκυνήσουν το εικόνισμα της Παναγιάς της Οδηγήτριας ή Βουρλιώτισσας όπως την ονόμασαν. Μεγάλη η χάρη της. Το εικόνισμά της βρέθηκε σε μέρους φεγγερό, μέσα στα βούρλα, δίπλα σε πηγή με αγίασμα. Θαυματουργή η εικόνα, φορτωμένη τάματα, χρυσά και ασημένια και πετράδια πολύτιμα. Ονομαστή σε όλη την Ανατολή, τη Μικρά Ασία, ακόμη και στους Τούρκους που έβλεπαν θαύματα στη χάρη της. Καρά Παναγιά, μαύρη Παναγία την έλεγαν οι Τούρκοι, γιατί είχε σκουρίνει με τα χρόνια η μορφή της. Έτσι και φέτος, κόσμος πολύς μαζεύτηκε να την προσκυνήσει, να προσευχηθεί, να ευχαριστήσει και να ζητήσει. Και ο Γιώργης, μαζί με τον κόσμο, περίμενε τη σειρά του να προσκυνήσει. Λίγα βήματα πριν από την εικόνα της Παναγίας, ένα απρόσμενο γεγονός προκαλεί αναταραχή. Από το εικόνισμα αρχίζει να βγαίνει ένα σύννεφο γκρίζου καπνού, χωρίς να υπάρχει φωτιά. Ο καπνός κατευθύνεται προς τα πάνω και λίγο προτού φτάσει στην οροφή διαλύεται. Ο κόσμος παρακολουθεί έντρομος. Ξαφνικά μια φωνή γυναικεία φέρνει μεγάλη αναστάτωση. «Φωτιά! Φωτιά!» Κανένας δεν καταλαβαίνει από πού έρχεται η φωνή. Κάποιοι λένε με σιγουριά. Η Παναγιά μας προειδοποιεί. Δική της είναι η φωνή. Ναι, αλλά γιατί, για ποιον λόγο, τι θέλει να τους πει. Φωτιά δεν υπάρχει πουθενά. Κανένας δεν μπορεί να δώσει μια λογική εξήγηση. Όλοι όμως συμφωνούν πως αυτός ο καπνός είναι κακό σημάδι. Τη ζωή του ο καπετάν Γιώργη Σαρή θα σημάδευε όχι μόνο το στίγμα του φωνικού, αλλά και η καταστροφή και το φωνικό ενός ολόκληρου λαού. Ο Γιώργης θα ζούσε αυτή την τραγωδία μέρα τη μέρα. Θα δοκίμαζε τις αντοχές του, την ψυχή του, το δικαίωμα να είναι άνθρωπος. Θα πάλευε κι αυτός με το καΐκι του στην προκυμαία της σφαγής και της απόγνωσης. Θα έγραφε κι αυτός ιστορία, πλεγμένη αξεδιάλυτα με την ιστορία της ζωής του. Δευτέρα, 29 Αυγούστου, ημέρα νηστείας Αλάδοτης ξημέρωσε. Μνήμη αποκεφάλισης του Ιωάννου του Προδρόμου. Οι Οθωμανικές αρχές, σαν άλλη Σαλόμη, θα απαιτήσουν από τον δικό τους Θεό την κεφαλή της Ιωνίας επί πίνακη. Οι κάτοικοι στα σπίτια τους αγωνιούν. Τρίτη 30 Αυγούστου. Η πόλη νεκρή. Ψυχή στους δρόμους. Τα γραφεία, τα μαγαζιά, τα σχολεία, όλα κλειστά. Άρπαγες μόνο τριγυρνούν με τσουβάλια, με καρότσια φορτωμένα, σπασμένες οι κλειδονιές, οι πόρτες χαλασμένες. Τζάμια παντού, κασελάκια με τα στόματα ανοιχτά, ξεδοντιασμένα. Τα κουμπιά, οι κορδέλες,
τα μεταξωτά από τα εμπορικά, δίνουν τώρα τα λιθόστρωτα. Οι κάνουλες των βαρελιών με βία πειραγμένες, λάδι και στάρι και κρασί, οι κόποι τους, το βιος τους, χυμένα, ποδοπατημένα. Τετάρτη 31 Αυγούστου. Απόγνωση. Όσοι επέζησαν βγήκαν στους δρόμους φαρμακωμένοι. Το θέαμα πονούσε τα μάτια τους. Τα μάτωνε. Αυτά δεν ήταν τα βρουλά τους. 3 μέρες ήταν αρκετές για να μετατρέψουν οι άπιστοι το παράδεισό τους σε κόλαση. Ξαφνικά από τον γυαλό ακούγονται φωνές παραχτικές. «Φωτιά! Φωτιά! Η Σμύρνη καίγεται!» 5η Σεπτέμβρη. Ο Γιώργης πήρε τη μεγάλη απόφαση. Δεν θα καθόταν με τα χέρια σταυρωμένα. Θα βοηθούσε όπου και όσο μπορούσε. Οι ώρες ήταν τραγικές και ο καθένας έπρεπε να κάνει το καθήκον του. Ο τόπος αυτός και οι άνθρωποι του ζούσαν ειρηνικά, αγαπημένοι, δεν πείραξαν κανέναν. Τον ίδιο τον αγκάλιασαν, του πρόσφεραν χώμα να ριζώσει. Δεν τους έπρεπε αυτός ο εξευτελισμός. Παρασκευή 2 Σεπτέμβρη. Εκείνο το πρωινό, η αγωνία όσων περνούσαν απέναντι, μεγαλύτερη από κάθε άλλη φορά. Δεν γύριζαν να κοιτάξουν πίσω. Σάββατο 3 Σεπτέμβρη. Οι διαδρομές ίδιες άλλαζαν μόνο τα πρόσωπα και οι μαρτυρίες τους και η πληγή στα στήθια της πόλης μεγάλωνε, βάθαινε όλο ένα. Του βγάλανε τα μάτια με το μαχαίρι, του ξερίζωσαν τα γένια με το τενεκέ. Έκλαιγε το μωρό, ήταν νηστικό. Του βάλαμε μαντίλι στο στόμα, μιλάχει και μας μυριστούν. Τόσοι νοματέοι ήμασταν. Δεν ακούστηκε ούτε η φωνούλα του ξανά. Το μαγαζί το εμπορικό του Νικολού το σπάσανε. Λεφτά δεν βρήκανε. Και από Γινάτη το κάψανε μετά. Μην είδατε το Δημητρό μου. Από χθες τον ψάχνω. Τρίτη 6 Σεπτέμβρη. Απόψε γύρισε στο σπίτι κουρασμένος ψυχικά, όχι σωματικά. Ποιος λογάριζε τις αντοχές του τέτοιες ώρες. Στα αυτιά του έστειναν χορό οι αφηγήσεις των βασανισμένων και οι αδικοχαμένες ζωές έπαιρναν μορφή. Στριμώχνοντας το καΐκι του, τον παρακαλούσε να τις πάρει μαζί του, να φύγουν μακριά, να σωθούν. Όλοι με έναν μποξά στην πλάτη. Τι να χωρέσεις ένα μποξά από μία ολόκληρη ζωή. Αλήθεια, σκέφτηκε η Πάτρα. Αν ήταν τώρα δα η ώρα για να φτιάξω το μποξά μου, τι θα έβαζα. Για δες που τα πολύτιμα εύκολα κουβαλιούνται. Όλα τα άλλα, τα χρειαζούμενα, τούτη την ώρα πώς γίνονται ασήμοντα και ασήκωτα μαζί. Κι ύστερα ύστερα η φωτιά στο κέντρο των βουλών. Συγγνώμη. 5η 8 Σεπτέμβρη. Παράξενο. Τότε τη μέρα λιγότεροι ζητούσαν να φύγουν. Ακόμα και οι συζητήσεις των επιβατών του άρχισαν να αλλάζουν. Ο Επίτροπος Νεόφυτος μας ζητάει να γυρίσουμε πίσω. Ο Μουχτάρης της περιφέρειάς μας γυρίζει από σπίτι σε σπίτι. Έχει καταλόγους και μας φωνάζει με τα ονόματά μας. Μας ζητάει να βγούμε από τα σπίτια μας. Κανένας, λέει, δεν θα σας πειράξει.
Μόνο τα όπλα σας να παραδώσετε, μας λένε, και όλα θα ησυχάσουν. Ήρθε μια επιτροπή από Έλληνες και Τούρκους πρόκριτους. Υπογράφτηκε συμφωνία. Μας είπανε. Βγήκανε σε όλα τα νησάκια. Άλλοτε με υποσχέσεις, άλλοτε με απειλές. Μας ζητάνε να γυρίσουμε πίσω. Είμαστε αδέλφια, μας είπανε. Μαζί τους και ο μουφτής. Έβγαλε το Κοράνι. Όρκισε μπροστά μας τους Τούρκους προύχοντες. Δεν θα μας κάνουν κακό. Ούτε αυτοί, ούτε οι στρατιώτες του Κεμάλ. Ούτε κανείς θα μας πλησιάσει πια. Οι εξαγγελίες των υπευθύνων για αδελφοσύνη και ήρεμη συμβίωση είχαν ημερομηνία λήξης. Την 10η του Σεπτέμβρη. Κι ύστερα η φωτιά στο κέντρο των βουλών. Οι φλόγες ζώνουν το σχολείο, την εκκλησιά της Παναγιάς, την Αναξαγόριο σχολή. Κλειδώνουν τις πόρτες, κανένας να μην βγει, καίγονται ζωντανοί. Φυσάει νοτιάς. Από το κέντρο η φωτιά φτάνει στις συνοικίες. Φυσάει βοριάς, η μισή πόλη χάνεται. Σταματάει ο αέρας, οι φλόγες καίνε και τον ουρανό τους ακόμα. Πυροτεχνήματα τα σπίτια τα ξύλινα, οι πέτρες ζεματάνε, αχνίζουν τα κορμιά που καίγονται. Αφανίζεται η όμορφη πόλη. Ας ελγούν στο κορμί της, τις ξεριζώνουν τούφες τα μαλλιά. Χανούμις αποθούνε να την ντύσουν. Το ημερολόγιο στον τοίχο έγραφε 12 Σεπτεμβρίου 1922. Η μέρα αρνήθηκε να έρθει στα Βούρλα. Ο ήλιος σεβάστηκε την απόφασή της και έστειλε τη συννεφιά που έφτασε στην πόλη νωρίς το πρωί. Έφερε μαζί της τη βροχή που θέλησε να θρηνήσει μαζί με τους κατοίκους. Μα ήταν ψηλή και αδύναμη και δεν κατάφερε να ξεπλύνει τη φρίκη και την τροπή του ανθρώπινου γένους. Αποτυχίω στα Βουρλά, από τις προκυμαίες της φρίκης στα λιμάνια της ανάγκης και στα παραπήγματα της προσφυγιάς. Αυτή είναι η ιστορία του Γιώργη Σαρή, ζυμωμένη με την ιστορία αυτού του τόπου. Ψυχές τραυματισμένες, ξεριζωμένες, περιπλανόμενες. Θα καταφέρουν να γλιτώσουν. Θα βρεθεί τόπος να κουμπίσουν. Να ανοίξουν τους μποξάδες με τα λιγοστά. Να στήσουν από την αρχή το σπιτικό σε γειτονιές αλότριες. Να σβήσουν τη γεύση της φωτιάς και του αίματος από το ψωμί. Να στρώσουν τραπέζι με άλλες μνήμες καινούριες, φτιαγμένες από ρημάγματα και ελπίδα. Αυτό θα το μάθουμε μέσα από τις σελίδες του βιβλίου της Έφης και της Λίνας. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακολουθήσατε στο απόψινό μας ταξίδι.